πρώτη μου φαίνεται άσκηση ήταν να βρουν την ελληνική προέλευση, την ελληνική ρίζα της λέξης τουρνουά. Το περιέργεια λοιπόν άρχισα εγώ τον Δημητράκο και τον Σταματάκο και ο Μένης Σταματάκος είχε το τουρνέ, την τουρνέ μάλλον, και το τουρναμόν, είναι το τουρνουά, όπως το λέγανε παλιά, αλλά σήμερα δεν το λέει κανένας. Ο Δημητράκος δεν έχει καμιά από αυτές και βέβαια και στην τουρνέ και στο τουρναμάν δεν αναφέρεται τίποτα για την ιστορία ή την ελληνική ρίζα αυτών των λέξεων. Το ενδιαφέρον είναι ότι και σήμερα και τα σημερινά λεξικά, αν κοιτάξει κανείς στο τουρνουά, τα δύο από τα τρία κύρια λεξικά, θα δει μονάχα τη γαλλική ρίζα της λέξης, δεν θα δει το ταξίδι της λέξης. Κάτι που γίνεται στην ιστορία του Νίκου, αν θέλετε. Βλέπετε δηλαδή είναι μια τεράστια διαφορά ανάμεσα στο τι μπορούσε να βρει κάποιος μαθητής στα δικά μου τα χρόνια και τι ζητάνε από τους μαθητές σήμερα, στις πρώτες γυμνασίου, να πάνε στα λεξικά να βρουν την ιστορία της λέξης. Είναι τεράστια διαφορά. Και μάλιστα είναι πιο τεράστια να σκεφτεί κανείς ότι το πιθανότερο είναι ο μαθητής να μην έχει τα λεξικά που θα βρει αυτές τις πληροφορίες, αλλά να έχει την πρόσβαση σε ένα από αυτά μέσα από το διαδίκτυο. Λοιπόν, εγώ είχα την ευκαιρία τουλάχιστον κάποια πράγματα να τα ανακαλύψω μέσα από αυτά τα λεξικά και δεν μπορείτε να φανταστείτε τη χαρά μου, σαν να είχα κάνει εγώ την ανακάλυψη, όταν βρήκα την προέλευση της λέξης church. Για όσους δεν ξέρουν αγγλικά, είναι η εκκλησία και ο Churchill που το κάνουμε Churchill, είναι λόφος με εκκλησία. Ανακάλυψα λοιπόν το church είναι από κάποια γερμανική λέξη κήρυκα, κάπως έτσι, που είναι το Κυριακόν. Το Κυριακόν δώμα, το σπίτι του Κυρίου, ο ναός και η εκκλησία. Ακόμα μεγαλύτερη χαρά όταν ανακάλυψα την προέλευση του γκαζιού. Αλλά αυτό δεν θα το κάψω, γιατί υπάρχει σε ιστορία του Νίκου και να τη διαβάσετε με όλες τις ζουμερές λεπτομέρειες εκεί. Ενώ στα αγγλικά λεξικά είχαμε λοιπόν αυτές τις ευκαιρίες και μάλιστα υπήρχαν και πάρα πολλά βιβλία με ιστορίες επιλεγμένων λέξεων ή εκφράσεων. Πρέπει να έχω μαζέψει τουλάχιστον 2 κουζίνες όλα αυτά τα χρόνια. Υπάρχουν και στα ελληνικά μερικά τέτοια βιβλία. Στα χρόνια τα μετασχολικά μου ανακάλυψα τον Ανδριώτη, το σπουδαίο βοήθημα αυτό το ετυμολογικό του Ανδριώτη και πια στη μεταπολίτευση είχαμε το μείζον του Φυτράκη πρώτα. Ο Κριαράς δεν έχει ετυμολογικές σημειώσεις. Το λεξικό του Δήματος του Ηραφιλίδη και το λεξικό του Βαρινώτη, τα οποία πια είχαν ετυμολογικές πληροφορίες. Του Βαρινώτη περισσότερες από όλους. Δηλαδή, ενώ στο του Ιδρύματος του Ηραφιλίδη το μείζον του λέει ότι κάθε σημερινή λέξη είναι η αρχαία τάδε και σταματάει αυτή η υπόθεση, ο Βαρινιώτης κάνει αυτό που ονομάζει ολιστική προσέγγιση, δηλαδή δίνει ολόκληρη την ιστορία της λέξης, τη βλέπει πολύ πιο σφαιρικά. Και βέβαια τώρα πρόσφατα πια έχουμε και το ετυμολογικό λεξικό του Βαρινιώτη, το οποίο πράγματι και σε σχέση με ξένα λεξικά και ως όγκος πληροφορίας και ως προσέγγιση στην επιστήμη της ετυμολογίας είναι σπουδαίο έργο. Παρεμπιπτόντως στα βιβλία τα μικρά που έχουν επιλεγμένες
στοιχειωμένες ιστορίες λέξεων, έχουμε και της κυρίας Ιορδανίδου το ταξίδι των λέξεων. Δεν έχουμε ωστόσο αρκετά τέτοια βιβλία και δεν έχουμε τα παλιότερα δίνει και πολύ αξιόπιστα. Δεν θα κατονομάσουμε σήμερα, αλλά πραγματικά από εσάς περιμένουμε και άλλες τέτοιες δουλειές και άλλες τέτοιες περιηγήσεις. Έχουμε πάντως εμείς οι καταναλωτές πια αρκετό υλικό και αξιόπιστο. Είπα πριν ότι ο ετυμολόγος πρέπει να είναι εξοικειωμένος με το σύνολο σχεδόν των σωσμένων κειμένων και στις τεράστιες αλλαγές που βλέπουμε πια τα τελευταία χρόνια, στα αγγλικά πάλι έχουν προηγηθεί. Θα έχετε υπόψη σας το πρόγραμμα Gutenberg, με το οποίο ψηφιοποιήθηκαν και ανέβηκαν στο διαδίκτυο όλα σχεδόν τα σπουδαία και λιγότερο σπουδαία έργα της αγγλικής γραμματείας και πια η φοβερή και τρομερή Google ανεβάζει αβέρτα το ένα βιβλίο μετά το άλλο. Σε λίγο όλα τα βιβλία θα είναι ψηφιοποιημένα και αργότερα προσβάσιμα με τον α ή β τρόπο. Και είναι τεράστια βοήθεια για κάθε εθνική. Στα ελληνικά, αυτό που έχουμε αντίστοιχα είναι βέβαια πρώτα απ' όλα το ευλογημένο αυτό έργο που λέγεται Θησαυρός της ελληνικής γλώσσας, που έχει καταγραμμένη το σύνολο της αρχαίας και μεσαιωνικής γραμματείας και για το οποίο έχω υπόψη με ανθρώπους που μόλις το απέκτησαν, ξέχασαν μερικές μέρες να σηκωθούν από την καρέκλα τους στο κομπιούτερ τους. Κοιμόντουσαν εκεί. Ταυτόχρονα, εκτός από αυτά, βέβαια, έχουμε ακόμα πιο πρόσφατα και βιβλία της νεοελληνικής γραμματείας. Ο Νίκος είναι, του έχω πει μάλιστα ότι θα έπρεπε να αποτελέσει το πρόγραμμα Άουδος Μανούτιος αυτός αντιστοίχος, γιατί έχει συγκεντρώσει στο ιστότοπό του πάρα πολλά ψηφιοποιημένα κείμενα των συγγραφέων που κυρίως αυτός αγαπά, δεν κάνω λάθος. Ναι, θα έλεγα. Αλλά βλέπουμε πια να ψηφιοποιούνται συνέχεια και περιοδικά και με εφημερίδες παλιότερες και εργαλεία τα οποία αξιοποιεί πάρα πολύ καλά ο Νίκος και το βλέπουμε αυτό, βλέπουμε αυτή τη διαφορά. Και έχω και ένα παράδειγμα, έτσι, μια λεπτομέρεια ενδεχομένως, για να καταλάβετε. Ένας σπουδαίος λατινιστής του 19ου αιώνα, ο Στέφανος Κουμανούδης, εκτός από το σπουδαίο λεξικό που μας έχει δώσει,